これより遡ること2年前、海軍本部大将杯、通称赤犬が元帥の座につくと、海軍は攻撃的な性格を強め、過激な海賊討伐作戦を展開していた。日に日に勢いを増す海軍の攻勢に、各地の海賊団は壊滅の危機に追い込まれ、ある者は大規模な海賊団に保護を求め、またある者は他の海賊団と同盟を結んで生き残りをかけた必死の対応を取った。結果、各地に海賊同盟が乱立し、激しい縄張り争いが勃発。世はまさに海賊たちによる群雄割拠の時代となっていた。モンキー・リー・ルフィ率いる麦わらの一味もまた海軍の海賊討伐の影響を受けて、新世界の海で海軍中将スモーカーの厳しい追跡を受けていた。それでもルフィたちは誰に頼ることもなく、ただ冒険心に胸を躍らせて海を突き進むのだった。まだ海軍のやつら追いかけてきてんのか？今日はいつもより速度を上げてきてる。このままじゃ海軍船に追いつかれるぞ。じゃあいっそ戦って沈めるか。船長命令なら依存はねえが。やめなさいよ。海軍相手に戦争でも始めるつもり？でもこのままじゃ追いつかれちまうぞ。おい、陸が見えたぞ。見るからにやべえ雰囲気の島だが。本当だ、島全体が燃えてるみてえだ。おい、今はそれどころじゃねえだろ。問題は海軍だ。もう海の上じゃ逃げきれねえ。じゃああの島に上陸するしかねえな。Καλησπέρα παιδες, είμαι ο Λίος ο Radric Gamer και συνεχίζουμε το playthrough στο One Piece Pirate Warriors 2 για το PlayStation 3. Είμαστε στο δεύτερο επίπεδο αυτή τη στιγμή. Πρέπει να πω ότι το παιχνίδι μου αρέσει πάρα πολύ. Ζητώ συγγνώμη αν ακούστηκα πάρα πολύ ενθουσιώδη στο προηγούμενο μου το playthrough, αλλά έβλεπα πράγματα τα οποία μου άρεσαν πάρα πολύ στο παιχνίδι. Πολλές βελτιώσεις στα γραφικά, τρομερές βελτιώσεις στα ultra και στις κινήσεις των χαρακτήρων, πολύ πιο μεγάλη λεπτομέρεια, όπως βλέπουμε και εδώ πέρα. Α, το Punk Hazard, δεν το πιστεύω. Και ναι, με έχει ενθουσιάσει πάρα πολύ το παιχνίδι ως τώρα. Το παίζω κάθε μέρα ανελιπώς για να μπορέσω να το ολοκληρώσω το playthrough πριν έρθει το Kingdom Hearts, για το οποίο θα σας πω ότι θα κάνω και γι' αυτό playthrough επίσης. Και ναι, το παιχνίδι είναι μια σημαντική βελτίωση από το πρώτο το One Piece, έτσι, δηλαδή ειλικρινά. Είναι λίγο ακριβό αυτή τη στιγμή για να το αγοράσετε, αλλά όταν πέσει η τιμή του σας στείλω να το πάρετε ανεπιφύλακτα, διότι και τα δύο τα παιχνίδια, και το νούμερο 1 και το νούμερο 2, είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ναι, καλά Ζόρο μου, αγόρι μου, εσύ κάνεις συνέχεια. Άστο, δεν το έχεις καθόλου. Λοιπόν, πολλά σεντουκάκια εδώ. Σινιγκάμι Τσουάν. Sorry, αλλά ήθελα να πω και εγώ το δικό μου. Λοιπόν, έρχομαι παιδιά, περιμένετε με. Κάτσε, κάνε σεντουκί. Εδώ τι έχει, σεντουκί, όχι. Συνεχίζουμε. Wait for me. Ηρύμπτε σορχάκι. Πάμε. Ναμί. Cyclone Tempo. Λουφικούν. Αυτά είναι. Όπως βλέπετε, το παιχνίδι έχει πολλούς συνδυασμούς και όχι μόνο αυτό, φαίνεται πως η Νάμι, πως είναι μόνο η μία από τους χαρακτήρες, ας πούμε, που έχει τόσες πολλές διαθέσιμες κινήσεις για να τις συνδυάζει με τον Λούφι. Και όχι μόνο αυτό, θα σας δείξω και μετά, ελπίζω να το δω δηλαδή, μισό λεπτό, Σόλιουκεν, ναι, θα σας το δείξω και μετά ότι οι Straw Hats αναβαθμίζονται και αυτοί. Δηλαδή και η δύναμη των επιθέσεών τους και οι κινήσεις τους. Σας το λέω ότι το παιχνίδι είναι πολύ περισσότερο παραμετροποιήσιμο από τον προκάτοχό του.
Red Hawk! Πάμε για περτικαλάκι. Σεντουκάκι. Με σουβλάκι. Αυτά είναι. Wow, και ο Φράγκη έχει καλές επιθέσεις, ναι, πού πάμε, παιδιά? Each enemy has morale. When morale is high, the combat power of lower. Yeah. Ναι, αυτό το θυμόμαστε και από το προηγούμενο το παιχνίδι, εντάξει. Είτε! Από ό,τι βλέπω οι χάρτες είναι πολύ μεγαλύτεροι επίσης από το πρώτο το παιχνίδι. Μπορεί να μην σας φαίνεται, αλλά έχεις πιο μεγάλη απόσταση για να καλύψεις. Γενικώς τα περιβάλλοντα μου φαίνονται κάπως μεγαλύτερα. Αμέσως Shoryuken. Κάτι είναι πάνω στο χάρτη. Messenger. Defeat the messenger and stop the enemy reinforcements. Okay. Οπότε πρέπει να φάμε αυτούς τους messenger για να μην καλέσουν ενισχύσεις. Υπόψη ότι όταν εκπληρώνονται στο παιχνίδι αυτά τα objectives τα οποία εμφανίζονται, τότε ξεκλειδώνεται μυστικά και σε ντούκια με νομίσματα κλπ. Οπότε είναι πιο σοχακή. Κάθε φορά που θα βλέπετε τέτοιες αποστολές, μην τις αφήνετε και να τις κυνηγάτε. Πάει ο πρώτος. Πάμε για τον δεύτερο. Να μη. Όχι ακριβώς το στόχο, αλλά εντάξει. Nice. Για το πίστολο. Zoro is lost and stranded. Ω Θεέ μου, πρέπει να πάω να βρω τον Zoro. Άρε Zoro, το ξέρα. Μάριμο, πρέπει να πάω και να σε βρω. Άρε, τι μου κάνεις? Και πού είναι? Μ' αρέσει, παιδιά, που πρέπει να πάω να βρω το Zoro και στο επίπεδο γίνεται πανικός από εχθρούς. Μάριμο! Πού είσαι, Μάριμο? Όχι από εκεί. Από εδώ, ναι. Zoro! Zoro, νάτος. Red Hawk! Έλα. Ναι, Ikuzo Mayas. Έλα, Shoryuken. Έλα, σουβλάκι μου. Πάμε. Για το πίστολο. Oh yeah. Protect Zoro. Λες και ο Zoro χρειάζεται την προστασία μου. Ο μεγαλύτερος μπάντας μετά τον Λούφι. Μην χαθείς πάλι, Zoro μου, σε παρακαλώ. Οκ. Yosh. Run, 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 run. Για μισό λεπτό. Έχουμε πολλούς εχθρούς εκεί, ρε παιδιά, γιατί? Πάρα πολλούς θα έλεγα. Defeat the Marie Commander and stop the barrage. Τρέχα, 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 τρέχα. Zoro-kun. Chopper. Σεντούκι. Αυτό δεν ανοίγει από εδώ. Πρέπει να πάω τώρα πάλι πίσω. Ο Μπρουκ, κοίτα το τρέξιμο του Μπρουκ, παιδιά. Όλα τα λεφτά, έτσι.
Εδώ είμαστε. 覚悟しろ。 Και την πήρε χακί. Πάμε να μισουάν. おいナミ、いいわよ。ルフィ。 Πω damage. Οχοχοχο. Πολύ ξύλο λέμε. Όνο. Ραντοχοκ. Nice. Όνο. 急いで島の奥に逃げて。 誰も捕らえられねえだろ。 Smokerさん。 お前らそれでも買えねえか。 Νόμισμα. Coin, coin, my coin. Thank you. 動ける奴らを全員集めろ。 Όνο. 尺をつけてやる。 Usopp Hammer. Usopp Hammer. Ο Usopp κάνει καλό damage, παιδιά. Χωρίς πλάκα. Smoker. この薄量の相撲か。てめえの正義にかけて俺を逃がさねえ。 Oh my god. 薄量のスモーカーから逃げられると思うんじゃねえぞ。 Ναι, νομίζω ότι μπορώ να σου ξεφύγω. Yeah. Coin. Giganto pistol. Γιουπ. Γιουπ. Style. Α, ωραία. Αυτό γεμίζει την ενέργεια για τα style combos. Από ό,τι βλέπετε. Αυτό το πράγμα που έμεινε σαν σφραγίδα, αυτό το power up. Ω, Θεέ μου, πολύς λαός. Αλλά εγώ θέλω να ελευθερώσω αυτή την περιοχή πρώτα, πριν πάω στο Smoker. Ιδίβιδες σαν χακί. Να μη! Cyclone Tempo! Πω. Κάτι το οποίο ξέχασα να σας πω, όσο θα συνεχίσετε το παιχνίδι να το προχωράτε και θα ξεκλειδώνετε και άλλους χαρακτήρες, μετά έχετε τη δυνατότητα να παίξετε οποιαδήποτε από τις πίστες με τον χαρακτήρα τον οποίο θέλετε εσείς. Ω Παναγιά μου. Damage, lots of damage. Red Hawk. Έρχονται κι άλλοι. Οπό. Γιατί πήρε στο χακί. Oh wow, oh wow. Πω. Το κόμπο αυτό δεν το βαριέμαι με τίποτα, παιδιά. Με τίποτα. Είναι τόσο όμορφα φτιαγμένο, δεν το βαριέμαι με τίποτα. Γιου. Γιου. Σεντουκάκι. Φράντσι. Και σουβλάκι. Ωραία. Πάμε για τον Smoker Sun. Smoker Sun. Okay. Αυτό είναι που μου είχε μάθει η φίλη μου η Shinigami Chuan στο προηγούμενο το One Piece για το πώς να κάνω counter. Χαίρομαι πολύ που μου το έμαθε. Και πίσω χακί.
Elephant gun! Oh-oh. Είναι γρήγορο. Όλοι μαζί στο χώρο. Ρε smoker ξύλο που τρως αγόρι μου. Πάει και ένα Red Hawk. Ω, καλό κόμπο. Λόγια. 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 Let's go, let's go. Δεν είναι σε λόγια mode, οπότε είναι τροτός. Έλα, σπάσε με το counter, αυτά είναι. Μπράβο, Φράνκι. Yes. Mission completo. 今のうちに俺も逃げよう。じゃあな、ケムリン。 Σεντούκι. Μπυρίτσα. Nice. 急いで追っ手が来るわ。ここはよほほほほ。ダイヤルか？お宝はなさそうね。残念。こっちにもダイヤルがあるぞ。ここにも。あれ？あれ？なんだこりゃ。おい、なんか出てるぞ。大丈夫なのか？ Uh-oh. 海兵よ、あっちの扉から逃げましょう。わかった。ゴムのジェットピスみんな何してるの？早く。 What the fuck? なんだこの霧は。この階は一体。 I don't like this. Zoro. おい、どうなってんだ？わかんないわよ。とにかく逃げるのよ。Οκ, αυτό ήταν μυστήριο. Marine commander began friendly fire on each other.
Πολεμάνε οι μεν τους δε. Και εγώ τους πολεμάω όλους. Οκ, πρέπει να προσθέσουμε την άμυ ώστε να πάμε πίσω στο πλοίο. Νάμι-σαν! Ω, πάρα πολύ εχθροί, πάρα πολύ εχθροί. Okay. Πρέπει να πάμε στο objective. Πρέπει να πάμε πίσω στο Thousand Sunny. Αν δεν κάνω λάθος. Α, Ουσόπος την είπε. Άμα εμφανίζεται πάνω να πει ότι πρέπει να την κοπανίσω. Ω Παναγία μου, πάρα πολύ λαός. Αφήστε με να πάω στο πλοίο μου, δεν έχω χρόνο για σας. 1000 KO. Okay. Treasure spotted. Where is it? Πού είναι ο θησαυρός, τα παιδιά? Α, εδώ είναι, να το. Πάμε στο objective, δεν μπορώ να κάνω άλλο χρόνο με αυτούς. Οκ, τα βαρέλια άμα είναι κοντά στους εχθρούς τους κάνουν damage. Αν και νομίζω ότι πρέπει να το έχετε καταλάβει ήδη. Πάμε λίγο intimidation hacky. Cyclone tempo. Έτσι. Mission completo. Hooray. 船が無事で何よりだ。麦わらたちをひっ捕らえろ。 Τι? しまった。あんたたち最初からサニー号が狙いだったのね。悪いがそういうことだ。足がねえと仕事にならねえんでな。やったな。Οκ. Αν και η εξέλιξη της ιστορίας είναι λίγο παράξενη. Α, そうだ。麦わらのルフィとその一味一名の身柄を確保してる。おい、ケムリン。味方みてえなふりして捕まえるなんて汚ねえぞ。黙ってろ海賊。スモーカー中将はでんでん虫でお話し中だ。何？こっちは海兵と軍艦を失ってんだ。島を調べねえと何もわからねえだろ。おい、誰と喧嘩してんだ。ケムリン、おい。やめときなさいよルフィ。 Αχ, Νάμι μου, αυτά τα κάλλη σου. 分かった。ひとまず島は離れる。どうせ今の戦力じゃ大したことはできねえ。さっさと増援をよこすよう上に言え。分かったな。ガッチャ中将出港ですかい。ああ、すぐに出せ。おかしな船だが動かすくらいはできるだろう。ちょっと
Αυτό πάντως στο manga δεν είχε γίνει, παιδιά. Οπότε η ιστορία είναι εντελώς καινούρια και πρωτότυπη, από ό,τι βλέπετε. その仲間から逃げ出してきたのは誰だ。それに自分が置かれてる状況を分かってねえらしい。とっ捕まった海賊の分際で海兵の俺に指図するな。こんにゃろ、クソ、どうすりゃいいんだ。Οκ, για να δούμε. Level up 2 φορές. Ω, νέα κίνηση. Ωραία. New pockets. One defense, one life. Όπως βλέπετε και η Nami ανεβαίνει level, όπως σας το είπα πριν, και βλέπετε και εδώ πέρα ότι έχει τα crew, τα growth bones που βλέπετε δίπλα, που όσο τα ξεκλειδώνεις σου δίνει και διάφορα power-ups. Ω, νομίσματα! So many coins. Nice. Α, μάλιστα. Εδώ, όπως βλέπετε, είναι οι επιλογές που τοποθετείτε τα νομίσματά σας, όπως και στο προηγούμενο παιχνίδι. Αλλά η διαφορά είναι εδώ, από ό,τι βλέπετε, ότι νομίζω ότι μπορείτε να τοποθετείτε πολύ περισσότερα αναχαρακτήρα και να κάνετε και πολύ πιο πολλούς και πολύ περισσότερους συνδυασμούς. Γιατί μπορείτε να τα τοποθετείτε σε διαφορετική σειρά, δηλαδή διαγώνια, οριζόντια, κάθετα, και όπως βλέπετε να κάνετε ό,τι συνδυασμούς θέλετε εσείς. Οπότε είναι πολύ πιο ανεπτυγμένο από το set, από το σύστημα που υπήρχε στο παλαιότερο το παιχνίδι, έτσι. Πάρα πολύ ωραίο. Nice. Oh, we got no play as Nami με το Smoker. Α, και ο Luffy μπορεί να έρθει σε crew member. Free log game mode is available. Online play is available. New item available in the gallery in the belly shop. Nice. Trophy!